Η αντιμετώπιση της καθημερινότητας και η σύνταξη μελατών ώστε να υπάρχει ετοιμότητα του Δήμου προκειμένου να μην χαθεί ούτε μια δραχμή από τα ευρωπαϊκά προγράμματα είναι η βασική στόχη που θέτει ο Μανώλη Τσέπελες από τη θέση του αντιδημάρχου αυτή τη φορά. Θέλω να πω ακόμα μια φορά, ευχαριστώ την κοινωνία που το πιο βασικό κομμάτι στη ζωή μου είναι αυτό που με τιμά με την εμπιστοσύνη της να την εκπροσωπώ. Και βεβαίως και ο δεύτερος αντιδήμαρχος με εμπιστεύτηκε αυτές τις αρμοδιότητες, θεωρώντας σε συνεργασία μαζί του και με όλες τις υπηρεσίες που έχουν την ευθύνη μαζί μου να διεκπεραιώσουμε ό,τι καλύτερο μπορούμε προς όφελος της κοινωνίας. Που αυτός είναι ο σκοπός και ο στόχος που έχουμε. Ξέρουμε ότι δεν είναι εύκολα, αλλά θεωρώ με την εμπειρία που έχω και με την άριστη συνεργασία με τις υπηρεσίες που έχω σε αυτό το κομμάτι ιδιαίτερα, διότι έχω ξαναπεράσει τις τεχνικές υπηρεσίες, θεωρώ ότι θα καταφέρουμε να κάνουμε το μέγιστο, ιδιαίτερα σε δύο στοχευμένα πράγματα. Το πρώτο πράγμα είναι να δούμε την καθημερινότητα που πραγματικά είναι ένα βασικό πρόβλημα, αποτυπώνοντας εγγράφως με τηλέφωνα από τους συνδημότες μας τα προβλήματα, στα τμήματα τουλάχιστον που έχω εγώ σαν αρμοδιότητα. Και δεύτερον, να μπορούμε τους συνδημότες μας να τους απαντούμε με ένα χρονοδιάγραμμα υλοποίησης όλων αυτών των προβλημάτων που υπάρχει μέσα στην καθημερινότητα. Το δεύτερο κομμάτι είναι στόχος να ετοιμάσουμε μελέτες σε όλα τα επίπεδα που έχουμε προγραμματίσει με τον Δήμαρχο, έτσι ώστε να υπάρχει ωριμότητα και σε κάθε άνοιξη, σε κάθε περίπτωση που θα ανοίξει μια δομή χρηματοδότησης σε διάφορες δράσεις, να είμαστε έτοιμοι για να έχουμε την ανάλογη απορριφητικότητα για να μπορέσουμε να κάνουμε ό,τι έργα μπορούμε περισσότερο, έτσι ώστε να μην χάσουμε μια δραχμή. Διότι, όπως ξέρετε, οι επιχορηγήσεις από το κράτος και οι πόροι δόθηκαν πολύ μεγάλοι. Άρα, λοιπόν, στόχος μας είναι η αξιοποίηση των ευρωπαϊκών προγραμμάτων στο μέγιστο που μπορεί να υπάρξει. Και βέβαια, πολύ σημαντικό, έχετε ξαναπεράσει, όπως είπατε, από αυτή τη θέση και υπάρχει και η ανάλογη εμπειρία. Γνωρίζετε τα πράγματα. Θα σας πω ένα πράγμα. Δεν φοβάμαι ποτέ τις θέσεις. Διότι έχουμε ένα βασικό. Έχουμε μια υπέροχη κοινωνία που το έχει αποδείξει με τον εθελοντισμό της. Και έτσι πιστεύω ότι με τη συνεργασία με τους συνδημότες μας, με τους εμπλεκόμενους φορείς και από τους επιστήμονες που υπάρχουν εκτός υπηρεσιών, θεωρούμε όλοι από κοινού, αν συμβάλλουμε με καλή διάθεση, δεν θα μείνει κάτι μη διεκπαιρεώσιμο σε αυτό το κομμάτι. Και θεωρώ ότι όλοι μαζί, ακόμα και εσείς, πολλές φορές το λέω, ότι και τα μέσα μαζικής ενημέρωσης παίζουν το δικό τους κομμάτι συνεργασίας, έτσι ώστε να βγάζουμε κάποια προβλήματα από την απομόνωση, να αναδεικνύονται, γιατί πολλές φορές δεν είναι δυνατόν οι υπηρεσίες με τη δυνατότητα που έχουν, με το προσωπικό που έχουν, να μπορούν κάθε γωνιά αυτής της μεγάλης περιοχής που έχουμε σε κομμάτι ευθύνης να το αποτυπώνουν ως πρόβλημα κάθε μέρα. Διότι υπάρχει εκδοχή να το αποτυπώσει μετά 10 μέρες. Η συνεργασία η δικιά σας των πολιτών και όποιος έχει την καλή διάθεση μας δίνει τη δυνατότητα σε συντομότερο χρονικό διάστημα να αποτυπώσουμε το πρόβλημα και εμείς να μην είμαστε αδιάφοροι, και το λέω μόλις με την καλή διάθεση και βάζω και τον εαυτό μαζί μέσα, να μην είμαστε αδιάφοροι σε σύντομο χρονικό διάστημα να μην κάνουμε παρεμβάσεις για να λύσουμε αυτά τα θέματα. Και θα είμαστε υποδός 24 ώρες. Άλλωστε, ο πρώην πρόεδρος της ΔΕΛΙΑΚ και νυν αντιδήμαρχος έχει αποδείξει ότι δεν πτωείται από δύσκολα ωράρια και εμπόδια που πρέπει να υπερπηδήσει. Ωστόσο, αυτή τη φορά το στοίχημα είναι μεγάλο, αφού αναλαμβάνει επί της ουσίας το κύριο βάρος του Δήμου, που αποτελεί και δείκτη για την ικανοποίηση των ξενιθιωτών και την επιτυχία της Δημοτικής Αρχής, αυτό της συνδιαλλαγής με τους δημότες.